Γιατί ο κατήγορος πρώτος μιλώντας σωστά τους άλλους θα κατατοπίσει. Αν είμαστε πολλές, σύντομα θα είναι τα λόγια μας. Εσείς ότι ρωτάμε με τη σειρά σου να απαντάς ένα προς ένα. Και πρώτα λέγε, έχεις τη μάνα σου σκοτώσει? Τη σκότωσα και δεν τα αρνιέμαι. Πάρε το ένα από τα 3 παλέματά σου. Χάμω δεν έπεσε για να καφιέσαι. Πρέπει να πεις πως έκανες το φόνο. Τράβηξα το σπαθί και έκοψα το λαιμό της. Ποιος σε συμβούλεψε και σε έσπρωξε σε τούτο? Του Θεού η χρησμή που μάρτυράς μου στέκει. Να γίνεις μικροκτόνος σου κομμάτης. Και δεν κατηγορώ την τύχη ως τώρα. Άρα θα λες όταν σ' αρπάξει ψήφος. Από τον τάφο το γονιός θα με συντρέξει. Ελπίζεις τους νεκρούς φωνιά της μάνας. Γιατί φόνη διπλή την ευαρένα. Και ποιοι? Στους δικαστές σου εξήγησέ τους. Τον άντρα της και τον πατέρα μου έχει σφάξει. Πλήρωσε εκείνη, εσύ όμως ζεις ακόμα. Γιατί όταν ζούσε δεν την κυνηγούσες. Αυτός που σκότωσε δεν ήταν ίδιο νέμα. Κι εγώ έχω με τη μάνα μου ίδιο νέμα. Δεν σε έπρεψε κακούλια στην κοιλιά της. Της μάνας σου το αίμα γέσαι. Απόλλωνα, έλα τώρα μαρτυράς μου και εξήγησέ τους αν κατά το δίκιο την έσφαξα. Γιατί είναι αλήθεια. Ούτε την πράξη αρνιέμαι. Αλλά αν αυτός ο φόνος σου φαίνεται άδικος ή όχι, βγάλε κρίση για να την πω κι εγώ σε τούτους. Θα πω σε εσάς, στο Μέγα Δικαστήριο της Αθηνάς, πως δίκαια έχει πράξει. Και αφού με μάντης, ψέματα δεν λέω. Ποτέ δεν είπα ως τώρα τους τρόνους, τους μαντικούς, χρησμό για άντρα ή γυναίκα για πολιτεία, χωρίς οδείες ο πατέρας μου να το προστάξει. Θέλω να νιώσετε καλά τι δύναμη έχει το δίκαιο αυτό. Και του γονιού μου λέω να ακολουθήσετε τη γνώμη. Από το Δία, πιο δυνατός κανείς όρκος δεν είναι. Ο Δίας αυτοσβέστε και αμαντία σε πρόσκαξε να δώσει στον Ορέστη. Το φόνο να εκδικήσει του γονιού του χωρίς να σεβαστεί διόλου τη μάνα. Γιατί το ίδιο δεν είναι άντρας γενναίος και θυμημένος με θεόστατη εξουσία να σκοτωθεί από μια γυναίκα. Πιότερο Δίας μοιάζεται όπως είπες για του γονιού το φόνο. Όμως ο ίδιος έδεσε μαλισσίδες στο δικό του πατέρα γέρο χρόνο. Πως σε τούτα που λες δεν είναι αντίθετα με εκείνα. Εσάς που ακούτε μάρτυρες σας βάζω. Κάρα τα θεομίσιτα και σ' όλους η χαμερά. Μπορούν οι αλυσίδες να ξελιθούνε. Και για τούτο υπάρχει γιατριά και πλήθος τρόποι να γλιτώσεις. Μας άλλου φυξηγεί στο αίμα ανθρώπου μια και πεθάνει πια, καμιά δεν έχει ανάσταση. Ούτε σε τούτα ξόρια βρήκε ο πατέρας μου, που όλα τα άλλα τα στρέφει πάνω κάτω, δίχως πιόλου να κόβεται η ανάσα από τον τόπο. Πρόσεξε πως πασχίζεις να τον βγάλεις αθώο. Αφού το κόμμα έχει ποτίσει με το αίμα της μητέρας του, δικό του αίμα, θα πάει μετά να κάτσει στάρκο στα σπίτια του γονιού του. Τι θυσίες,